Πίνουμε το μαγικό Μπαριλότσε που είναι η πύλη της Παταγωνίας και πετάμε για το El Calafate. Δεύτερο μέρος της εκπομπής ταξιδεύοντας με το Θήμιο και ξεκινάμε από το El Calafate. Σήμερα θα επισκεφτούμε τον μεγάλο παγετώνα Perito Moreno. Και εδώ βλέπουμε το σπεσιαλιτέ της Παταγωνίας. Αρνί, όρθιο, ψήνεται γύρω-γύρω από τη φωτιά. Για να το δούμε, να το δείτε κι εσείς, δέστε φίλοι μου, να πάρετε πατέντα. Βρισκόμαστε στην μεγαλύτερη λίμνη της Αργεντινής, τη λίμνη Αρχεντίνο. Πίσω μας διακρίνουμε την οροσειρά των Άνδεων και κατευθυνόμαστε στον μεγαλύτερο παγετώνα Perito Moreno. Το Καλαφάτε πήρε την ονομασία του από αυτό εδώ το φυτό, το οποίο ονομάζεται καλαφάτε. Ο καρπός του γίνεται μαρμελάδα, γίνεται ένα εξαιρετικό ποτό και μάλιστα πολύ θεραπευτικό. Από αυτό το φυτό λοιπόν πήρε και η πόλη το όνομά της, Καλαφάτε. Βλέπουμε μερικά πλάνα από τη λίμνη Αρχεντίνο. Είναι η μεγαλύτερη λίμνη της Αργεντινής. Επιτέλους φίλοι μου, φτάνουμε στον περίφημο παγετώνα Perito Moreno. Σταματήσαμε σε έναν λόφο να πάρουμε μια πανοραμική εικόνα από αυτό το ύψος. Βλέπουμε πόσο μεγάλος είναι ο Perito Moreno. Θα φτάσουμε κοντά, ίσως αν είμαστε τυχεροί να δούμε και κομμάτια πάγου να λιώνουν, έτσι ώστε να ακούσουμε και τον εκοφαντικό ήχο πως πέφτουν μέσα στην λίμνη. Τα θαύματα του κόσμου, αγαπητοί μου, είναι ανεξάντλητα και ποτέ δεν παύουν να μας μαγεύουν. Χαιρόμαστε να συναντάμε θαύματα που μας συνεπέρνουν με το εντυπωσιακό μέγεθός τους, τη σπάνια ομορφιά ή την ιδιαιτερότητά τους. Η παρουσία τους μας απομακρύνει από την καθημερινή ρουτίνα, προκαλώντας μας αισθήματα πάθους, δέους, σεβασμού ή και ευλάβειας.
Σήμερα, αγαπητοί μου, το ταξίδι μας οδηγεί στα πέρατα του Νότου, εκεί όπου ο άνεμος σμιλεύει τα βουνά και ο πάγος αφηγείται ιστορίες χιλιάδων ετών. Καλώς ορίσατε στο El Calafate, την πύλη της Παταγωνίας και το στολίδι της επαρχίας Σάντα Κρούζ στην Αργεντινή. Μια μικρή πόλη στις όχθες της λίμνης Αρχεντίνο, το El Calafate μοιάζει βγαλμένο από κάρποστάλ με ξύλινα σαλέ, ήσυχους δρόμους και τον αέρα να φέρνει μυρωδιές από το παγωμένο νερό των παγετώνων. Το όνομά του προέρχεται από έναν τοπικό θάμνο με μπλε καρπούς. Λένε μάλιστα πως όποιος φάει ένα μαύρο καλαφάτε θα ξαναγυρίσει σίγουρα εδώ στην Παταγωνία. Από εδώ ξεκινούν, αγαπητοί μου, οι αποστολές προς το Εθνικό Πάρκο των Παγετώνων, έναν φυσικό θησαυρό που προστατεύεται από την UNESCO και φυσικά ο μεγάλος πρωταγωνιστής είναι ο περίφημος παγετώνας Περίτο Μορένο, ένα παγωμένο θαύμα που κινείται, βογγά και σπάει μπροστά στα μάτια των επισκεπτών. Κάθε λίγα λεπτά ένας τεράστιος όγκος πάγου καταραίει μέσα στα νερά, προκαλώντας ένα εκοφαντικό χειροκρότημα της φύσης. Το El Calafate όμως δεν είναι μόνο ο πάγος, είναι και η γαλήνη του τοπίου, οι φιλόξενοι κάτοικοι, το κρασί της Παταγωνίας και το τοπικό αρνί που ψήνεται αργά στη φωτιά. Είναι οι πεζοπορίες στα μονοπάτια του Σέρο Καλαφάτε, τα πλωτά ταξίδια στις λίμνες και τα μακριά ηλιοβασιλέματα που βάφουν τον ουρανό ροζ και χρυσό. Στο El Calafate ο χρόνος κυλά διαφορετικά, πιο αργά, πιο γαλήνια. Ένα ταξίδι στην καρδιά του Νότου, εκεί όπου η γη, ο πάγος και ο ουρανός γίνονται ένα. Περίτο Μορένο, ένας από τους μεγαλύτερους παγετώνες του κόσμου. Φίλοι μου, είναι ένα θαύμα της φύσης, ένα φαινόμενο της φύσης που όσο και αν το βλέπεις δεν το χορταίνεις. Αλλά η ώρα μας πέρασε και πρέπει να αποχωρήσουμε, οπότε σας αφήνουμε μια τελευταία εικόνα για να σας δείξουμε τις επόμενες που έρχονται. Πω φίλοι μου, τι ήταν αυτό που είδαμε, τι ήταν αυτό που είδαμε. Οργίασε η φύση, πω. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, αγαπητοί μου, αυτό που είδαμε. Ένα φυσικό φαινόμενο, αγαπητοί μου, που σμίλεψε με πολύ υπομονή η φύση. Είναι σαν να σου μιλάει και να σου ψιθυρίζει. Είμαι το σύννεφο, είμαι η βροχή, είμαι ο πάγος, είμαι η ζωή, είμαι ο παγετώνας Περίτο Μορένο. Ένα μοναδικό φαινόμενο που σμίλεψε με πολύ αγάπη η φύση.
εκπομπή Ταξιδεύοντας με το Θήμιο συνεχίζει το ταξίδι της στην Παταγωνία. Μείνετε μαζί μας για να δούμε μοναδικές εικόνες, έναν από τους μεγαλύτερους παγετώνες εδώ της Αργεντινής. Σήμερα θα επισκεφτούμε τον παγετώνα Ουψάλα. Βρισκόμαστε μέσα στο καταμαράν και βλέπουμε απέναντι έναν από τους μεγαλύτερους παγετώνες, τον παγετώνα Ουψάλα. Υποκλίνομαι απλώς, αγαπητοί μου, μπρος στο μεγαλείο της φύσης. Και να φανταστείτε, αγαπητοί μου, ότι ο παγετώνας που είδαμε ήταν μόνο η κορυφή. Το 90% βρίσκεται μέσα στο νερό. Φανταστείτε λοιπόν τι ύψος μπορεί να έχει αυτός ο παγετώνας. Λοιπόν, μας ήρθε το γουανάκο γκούλας. Είναι το τοπικό λάμα εδώ που είναι. Λοιπόν, γουανάκο με πουρέ. Ω, τι ωραία. Θα το απολαύσουμε λοιπόν. Είναι η σπεσιαλιτέ εδώ της Παταγωνίας. Το να είσαι σε τέτοιο εστιατόριο, να απολαμβάνεις το φαγητό σου με τέτοια θέα, καλά ρε παιδιά, είναι το κάτι άλλο, έτσι. Ουψάλα, ένας από τους μεγαλύτερους παγετώνες του κόσμου. Είναι ένα θέαμα, αγαπητοί, που δεν χορταίνεις να το βλέπεις. Κάπου εδώ τελείωσε και ο Ουψάλα, ο παγετώνας. Ένα θέαμα συναρπαστικό. Πιστεύω να σας δείξαμε καλές εικόνες, πρωτότυπες εικόνες, εικόνες που θα μείνουν για μια ζωή χαραγμένες στην καρδιά. Πάμε όμως για άλλα. Φύγαμε! Είναι ο παραδοσιακός τρόπος που ψήνεται το αρνί, εδώ στο El Calafate και γενικά στην Αργεντινή. Βρισκόμαστε σε ένα εστάνσιας εδώ στην Παταγωνία, στο Καλαφάτε. Λοιπόν, εστάνσιας είναι ταράντζα. Ό,τι είναι δηλαδή στην Βόρειο Αμερική, εδώ στην Νότιο Αμερική τα λένε εστάνσιας, ταράντζα. Και οι καούτζος είναι οι καουμπόιδες. Ήρθαμε λοιπόν εδώ στα εστάνσια, όπως είπαμε, αυτά ταράντζα, όπως τα λένε στη Βόρειο Αμερική, για να δούμε τη ζωή των καούτσο, των καουμπόιδων δηλαδή. Είναι μεγάλες απέραντες εκτάσεις
και εκτρέφουν αγελάδες, πρόβατα. Με λίγα λόγια είναι μια βιομηχανία κρέατος. Μέσα εδώ στο Ράντζο έχει και ένα εστιατόριο όπου θα γευματίσουμε. Λοιπόν, 500 μέχρι 700 πρόβατα, ένας γκαούτσο με ένα σκυλί. En la siesta tucumana, un pajarara se sombra para samba enamorada, enamorada de vos, de ver cómo la bailabas. Ay, callejón de la zafra, que me llevó a vos, que te amará con firmeza. Pero nadie está obligado a guardar correspondencia. Darás una vuelta con tu compañera por la trasera, por la delantera, por ese costado, por el otro lado, con ese modito ahí, ponele el codito, ponele el oído, también los sentidos, como corresponde, una mano al hombro, retírate un paso, dámele un abrazo, otro poquitito, tírale un besito. Entonces, primaverales, al reflejo de la luna, dibujada en la luna, canta más, olvidaré, mientras viva llevaré como un recuerdo querido, porque en el charco vacío, donde pasa mi niñez. Fuerte el aplauso y muchas gracias por compartir nuestras danzas tradicionales. ¡Qué lindo! Muy bien. ¡Bravo! Fuerte el aplauso para Martín Romero. Το 1910 η Αργεντινή
ήθελε κόσμο. Όλα ήταν, όπως είπαμε, έρημα. Ήθελαν να δώσουν γη στους ανθρώπους για να φέρουν ανθρώπους εδώ πέρα να την καλλιεργήσουν για να έχει ζωή. Οπότε όσοι ήρθαν τότε μετανάστες τους έδιναν πολλά στρέμματα, χιλιάδες στρέμματα γης, αλλά με τη συμφωνία τουλάχιστον 15-20 χρόνια να μην φύγουν από εδώ, να μπορούν να την καλλιεργούν. Έτσι λοιπόν θα ήταν δικά τους. Γίνουμε πίσω μας στο Ελκαλαφάτε και κατευθυνόμαστε στο Πουέρτο Νατάλες της Χιλής. Στέπες είναι όλος αυτός ο ορίζοντας που βλέπουμε πίσω, η άγονη γη. Κατευθυνόμαστε, όπως είπαμε, στο Πουέρτο Νατάλες και είναι τμήμα της Χιλής. Αφήνουμε δηλαδή την Αργεντινή και πάμε στην Χιλή. Και εδώ βλέπουμε σε έναν σταθμό σταματήσαμε για ένα καφεδάκι. La Esperanza Hotel είναι ενδιάμεσος σταθμός και συνεχίζουμε για το Πουέρτο Νατάλες. Hard done by you. Some things look better, baby. Just passing through. Είναι ένας σταθμός εδώ όπου οι ορειβάτες έρχονται, πληρώνεις βέβαια μία είσοδο και πας, μπορείς να κατασκηνώσεις πάνω σε αυτό το πάρκο. Βλέπουμε οι εγκαταστάσεις εδώ και όλο βέβαια νεολαία με τα σακίδια. Ολοήμερη πορεία προς το Πουέρτο Νατάλες της Χιλής. Σταματήσαμε σε ένα εξαιρετικό εστιατόριο να γευματίσουμε με πολύ ωραία θέα και ελάτε να τα απολαύσουμε μαζί, να δείτε τι ωραία θέα έχει. Αλλο, γεια σας. Φτάσαμε τελικά στον προορισμό μας. Πουέρτο Νατάλες στη Χιλή. Ύστερα από μια ολοήμερη έτσι ταλαιπωρία με το λεωφορείο, χωματόδρομο, διασχίσαμε και τις Άνδης, φτάσαμε στο Πουέρτο Νατάλες. Λοιπόν, εδώ θα ξεκουραστούμε σήμερα. Αυτό πίσω μας είναι το ξενοδοχείο και θα συνεχίσουμε τον προορισμό μας μέχρι να φτάσουμε στην Ουσουάια. Το Πουέρτο Νατάλες είναι μια πόλη που κοιτάζει τη θάλασσα, αλλά ανήκει στα βουνά. Το Πουέρτο Νατάλες, το ταξίδι δεν είναι προορισμός, είναι αποκάλυψη. Είναι η στιγμή που καταλαβαίνεις ότι η γη και ο άνθρωπος μπορούν ακόμη να συνυπάρχουν έτσι, απλά και αληθινά. Ταξιδεύοντας με το Θήμιο
Πού βρίσκομαι μωρέ να πάρει ευχή να πάρει. Πού βρίσκομαι, δεν μπορώ να το συνειδητοποιήσω. Πω. Ένα αίσθημα δεν μπορώ να το εξηγήσω. Μου αρέσει όμως. Μου αρέσει να ανακαλύπτω, μου αρέσει να ταξιδεύω. Και μου αρέσει να μοιράζουμε το ταξίδι μαζί σας. Εδώ στο Πουέρτο Νατάλες της Παταγωνίας ο χρόνος μοιάζει να έχει σταματήσει. Κάτω από τη γη και μέσα στα ψυχρά σπήλαια της περιοχής βρέθηκαν τα απομεινάρια ενός γίγαντα της προϊστορίας, του Μιλόδοντα, ένα τεράστιο φυτοφάγο θηλαστικό που ζούσε πριν από 10.000 χρόνια, καλυμμένο με πολύ πυκνό τρίχωμα, αργό αλλά επιβλητικό, σύμβολο μιας εποχής που η φύση έγραφε ακόμη τους δικούς της νόμους. Σήμερα τα οστά στο σπήλαιο του Μιλόδοντα θυμίζουν πως η Παταγωνία δεν είναι μόνο τόπος ανέμων και πάγων, αλλά και ένα παράθυρο στο βάθος του χρόνου, εκεί όπου η ζωή, ακόμη και σβησμένη, συνεχίζει να μας μιλά. Και μόνο η αίσθηση ότι είσαι στην άκρη της γης, το δέος είναι μεγάλο. Από εδώ φεύγουν τα πλοία για την Ανταρκτική. Δεν έχει άλλο, τέλος. Να φωτογραφηθούμε και εμείς εδώ με τον καπετάνιο που δείχνει τα στενά του Μαγκελάνου.
Ανάμεσα σε δυνατούς ανέμους, παγωμένα νερά και απέραντες εκτάσεις ανακαλύπτουμε μια πόλη γεμάτη ιστορία, θαλασσινές μυρωδιές και ανθρώπους που ζουν με το βλέμμα στραμμένο στον νότο. Από τα πολύχρωμα σπίτια και τα παλιά καφέ μέχρι τη μαγευτική θέα του στενότου Μαγκελάνου, το Πουέρτο Αρένας μας καλεί να γνωρίσουμε την άγρια ομορφιά στην άκρη της γης. Πίσω μας ακριβώς βλέπουμε το άγαλμα του Μαγκελάνου. Το 1520 ο Μαγκελάνος με διαταγή του βασιλιά της Ισπανίας ήρθε να εξερευνήσει το νότιο τμήμα της Νοτιού Αμερικής. Όταν έφτασε σε αυτά τα μέρη βρήκε τους Ινδιάνους, τους Ιθαγενείς, να φορούν ωραίες μπότες από δέρμα ζώο, τις θαύμασε τόσο πολύ και αναφώναξε «Ο Παταγών», δηλαδή η ωραία μπότα που σημαίνει στα ισπανικά, και έμεινε η Παταγωνία. Όσο για τη γη του Πυρός, όταν περνούσε πάλι τα στενά ο Μαγκελάνος, έβλεπε μέσα τους Ιθαγενείς, τους Ινδιάνους, να έχουν φωτιές για να ζεσταθούν, να κάνουν το φαγητό τους, αλλά όλες αυτές οι φωτιές που τις έβλεπε μέσα στο νησί, έλεγε «Η γη της φωτιάς», η γη του Πυρός, και έτσι έμεινε λοιπόν η γη του Πυρός. Έτσι γλεντάμε εδώ πέρα. Περού! Έτσι, μπράβο. Gracias. Γευματίζουμε, αγαπητοί μου, σε ένα γνωστό εστιατόριο στο Punta Arenas και συνεχίζουμε για τον επόμενο προορισμό στο Porvenir. Σε αυτό το σημείο, αγαπητοί μου, βλέπουμε όλες τις χιλιομετρικές αποστάσεις των κρατών του κόσμου, αλλά και σε ποιο σημείο του ορίζοντα βρίσκονται. Η εκκλησία εδώ στην... Και εδώ βλέπουμε το Δημαρχείο του Πούντο Αρένας.
ένα από τα παλάτια της εποχής, το 1820. Σάρα Μπράουν λοιπόν, Εβραία, επιχειρηματίας, και όλα τα υλικά και οι τεχνίδες ερχόντουσαν από την Ευρώπη. Αφήνουμε το Punta Arenas και παίρνουμε το ferry boat για τον επόμενο σταθμό μας, το Porvenir. Φτάσαμε στο Porvenir, ήρθαμε στο ξενοδοχείο μας να ξεκουραστούμε, θα κάνουμε μια μικρή γνωριμία με την πόλη και αύριο προχωράμε για τον τελικό προορισμό, την Ουσουάια. Μία άποψη πως ζούσαν οι Ινδιάνοι στη γη του πυρός. Βρισκόμαστε στην πλατεία στο Porvenir. Αυτό είναι το Δημαρχείο και η κεντρική πλατεία της πόλης. Μετά από αρκετές ώρες ταξίδι
Ουσουάια, η τελευταία πόλη του κόσμου. Φίλοι μου, η εκπομπή Ταξιδεύοντας με το Θήμιο έφτασε τελικά στον προορισμό της πριν από το Μπουένος Άιρες. Εκεί όπου τελειώνει ο χάρτης και αρχίζει η ανάσα. Στην άκρη του κόσμου λοιπόν, εκεί όπου η γη μοιάζει να γλιστρά προς τα νερά της Ανταρκτικής, απλώνεται η Ουσουάια. Μια πόλη που δεν χρειάζεται να φωνάξει για να σε συγκλονίσει, αρκεί να την αντικρίσεις. Ο άνεμος εδώ δεν φυσά απλώς, κουβαλά ιστορίες. Ιστορίες ναυτικών, εξερευνητών, ανθρώπων που έφτασαν ως τον νότο για να βρουν λύτρωση ή να ξεφύγουν από το παρελθόν τους. Κάποτε η Ουσουάια φιλοξενούσε τους καταδίκους της Αργεντινής, ένα αυστηρό σοφρονιστικό ίδρυμα χαμένο μέσα στις παγωνιές και τα σύνορα του πουθενά. Μα σήμερα αυτό το σκοτεινό κεφάλαιο δεν βαραίνει την πόλη, τη δυναμώνει. Της δίνει εκείνη τη μυστηριακή άβρα του τόπου που είδε πολλά, άντεξε περισσότερα και τώρα σε υποδέχεται με μια παράξενη γαλήνη, σαν να σου λέει ό,τι κι αν κουβαλάς εδώ μπορείς να το αφήσεις. Στο τέλος του κόσμου, όπως την αποκαλούν, νιώθεις για πρώτη φορά κάτι απλό, κάτι βαθύ, ότι ανασένεις αληθινά. Ο αέρας παγωμένος, καθαρός, σχεδόν αγέννητος. Οι βουνοκορφές χιονισμένες, λες και αγγίζουν τον ουρανό. Η θάλασσα σκοτεινή, ζωντανή με έναν ρυθμό που μοιάζει να σου θυμίζει πως όλα συνεχίζουν, πως όλα προχωρούν. Ταξιδεύοντας με το Θήμιο φτάνεις ως εδώ και ξαφνικά αντιλαμβάνεσαι κάτι μαγικό. Ότι η Ουσουάια δεν είναι απλώς ένας προορισμός. Είναι μια αίσθηση, ένα βλέμμα προς τα νότια που σε κάνει να νιώθεις μικρός αλλά και ελεύθερος. Μια πόλη που στο τέλος του κόσμου σε μαθαίνει να επιστρέφεις στον εαυτό σου. Γιατί εδώ στο τελευταίο λιμάνι της γης ζεις αλλιώς, ζεις πιο αληθινά. Γιατί από εδώ και πέρα υπάρχει μόνο ο ήχος της αιώνιας σιωπής. Λοιπόν, αγαπητοί μου, κάποιοι μπορεί να βλέπουν απλώς μία παραλία και να μην είναι κάτι σημαντικό. Το σημαντικότερο όμως που βλέπουμε εδώ είναι ότι αυτό το νησάκι που δεν είναι χιονισμένο είναι της Αργεντινής και πίσω είναι η οροσειρά των Άνδεων που καταλήγουν εδώ στο τέλος του κόσμου. Οπότε έχουμε χιλή από πίσω τα χιονισμένα βουνά και αυτό το νησάκι, όπως είπαμε μπροστά, ανήκει στην Αργεντινή. Παραλία. Τώρα εδώ τι γίνεται? Βλέπουμε εδώ ένα ταχυδρομείο. Αυτό το ταχυδρομείο το έκανε ένας ιδιώτης. Λοιπόν, η ακτή εδώ η Αργεντινή λέει ανήκει σε όλους. Εφόσον ανήκει σε όλους, έκανε αυτός αυτό το ταχυδρομείο και μπορούσαν να στείλουν όλοι το γράμμα από εδώ στο σπίτι τους, τους δικούς τους ανθρώπους, που έγραφε το τέλος του κόσμου. Κι όμως δεν τον άφησαν να προχωρήσει αυτή η καινοτόμα, ας το πούμε, επιχείρηση, να το πούμε, ιδέα μάλλον. Λοιπόν, τον απαγόρευσαν και δεν μπορούσε ούτε να διώξει τα γράμματα από εδώ, ούτε να φέρει και υλικά, γιατί από εδώ, δέστε, το πάρκο αυτό ανήκει στην Αργεντινή. Οπότε εσύ δικαιούσε να κάνεις αυτό το ταχυδρομείο, αλλά εμείς σε απαγορεύουμε να περάσεις πράγματα μέσα από το πάρκο. Και έτσι λοιπόν έμεινε. Μέχρι πέρυσι γινόταν χαμός. Μπορούσες να στείλεις από εδώ γράμμα στον εαυτό σου και μόλις φτάσεις στην Ελλάδα, στην Αμερική, στην Κίνα, να έρθει το γράμμα από το τέλος του κόσμου. Αυτό είναι το ταχυδρομείο που μπορούσες να στείλεις τα γράμματα με σφραγίδα που έγραφε το τέλος του κόσμου.
Λοιπόν, βρισκόμαστε σε ένα πάρκο εδώ στην Ουσουάια και αυτά εδώ, όπως βλέπουμε εδώ αγαπητοί μου, που βγάζουν τα δέντρα λέγονται λιχίνες. Αυτά βγαίνουν μόνο όπου υπάρχει καθαρός αέρας. Αναπνέουμε καθαρό αέρα. Βλέπουμε εδώ αγαπητοί μου το αρσενικό που είναι το άσπρο. Όταν τρώει το θηλυκό αυτό παρατηρεί σε περίπτωση κινδύνου και όταν τρώει το αρσενικό επιβλέπει το θηλυκό, το καφέ. Είναι ένα είδος χήνας που ζει σε αυτό το μέρος, στην Ουσουάια. Πήραμε το καταμαράν και πάμε να δούμε πιγκουίνους και αν είμαστε τυχεροί μπορεί και φάλαινες. Πάμε να δούμε όλο περιέργεια τι κρύβουν τα νερά της Ανταρκτικής. Φίλοι μου, είναι ο τελευταίος φάρος στο τέλος του κόσμου, στο τέλος του χάρτη. Και ύστερα ξεκινάει η Ανταρκτική. Πάλι θα του δώσουμε να καταλάβει. Βλέπουμε εδώ πέρα το αρνάκι και θα το απολαύσουμε. Μαζί με το σεφ, έτσι. Οι φυλακές στην Ουσουάια ιδρύθηκαν στις αρχές του 20ου αιώνα και θεωρούνταν το αργεντίνικο Αλκατράζ της Παταγωνίας. Εκεί στέλνονταν οι πιο επικίνδυνοι και βαριά καταδικασμένοι κρατούμενοι σε ένα απομονωμένο, παγωμένο τοπίο όπου η ίδια η φύση λειτουργούσε σαν φυσικό τείχος. Οι κρατούμενοι δούλευαν κυρίως στην ξυλία και στις κατασκευές, συμβάλλοντας στην ανάπτυξη της νεαρής πόλης της Ουσουάια.
Το συγκρότημα έκλεισε το 1947 και σήμερα λειτουργεί ως μουσείο, μια ζωντανή επενθύμηση της πιο σκοτεινής αλλά και καθοριστικής εποχής της περιοχής. Σε αυτό το σημείο θα πάμε να επισκεφτούμε το Μουσείο Φυλακών στην Ουσουάια. Αυτή, φίλοι μου, είναι η πρώτη ατμομηχανή που χρησιμοποιήθηκε για τη μεταφορά κρατουμένων εδώ στις φυλακές της Ουσουάια. Βρισκόμαστε σε ένα κελί των κρατουμένων μέσα. Βλέπουμε εδώ το καράβι, τους έφερνε εδώ δεμένους 3 μήνες όρθιοι. Ήταν όρθιοι και μετά εδώ, όπως ήταν όρθιοι, πηδούσαν μέσα στις βάρκες. Κάποιοι όμως ήθελαν να τραπετεύσουν. Πηδούσαν μέσα στο νερό γιατί ήξερε τι τους περίμενε, ήξεραν ότι δεν θα γυρνούσαν ποτέ πίσω και οι αστυνομικοί, βλέπετε εδώ πέρα πως ήταν όλοι όρθιοι και εδώ στις φωτογραφίες μέσα στις βάρκες, και οι αστυνομικοί για να μπορέσουν να τους πιάσουν έριχναν αυτό σαν καμάκι όπως ήταν, για να τους πιάσουν, να τους φέρουν πίσω. Βέβαια, τι να τους πιάσουν, αυτό τους σακάτευε όπου και να τους ακουμπούσε, εννοείται ότι τους σκότωναν και τους έφερναν επάνω νεκρούς και κάποιοι που μπορούσαν να σωθούν ξανά πάλι στα κουλουβιά εδώ. Το θέμα είναι ότι δεν υπήρχε επιστροφή και αυτοί που μπορούσαν να κολυμπήσουν ή να δραπετεύσουν πέθαιναν από το κρύο. Και η εκπομπή ταξιδεύοντας με το Θήμιο έφτασε στο τέλος του κόσμου, έφτασε στο τέλος του χάρτη. Φιλιά πολλά από Ουσουάια, επόμενος σταθμός Buenos Aires. Buenos Aires, Νέα Υόρκη, Μπομπάι, Τόκιο και Μπαρμπαριά. Ψεύτικα όνειρα, ψεύτικη όρκη, αχ να τα ξέχναγα. Φτάσαμε στον τελικό προορισμό μας, το Buenos Aires. Πάμε μαζί να δούμε τις εικόνες, γιατί είναι η τελευταία μας μέρα εδώ στο ταξίδι στην Αργεντινή. Πάμε! Του έρωτα μου η ορφάνια κάνει το δάκρυ μου καυτό. Μόνο σε μακρινά λιμάνια εκεί μπορεί να γιατρευτώ. Να φύγω λίγο απ' την αφάνια, να λησμονήσω, να λησμονήσω, να ξεχαστώ. Buenos Aires, Νέα Υόρκη, Μπομπάι, Τόκιο και Μπαρμπαριά. Ψεύτικα όνειρα, ψεύτικη όρκη, αχ να τα ξέχναγα εκεί μακριά. Κάζα Ροζάδα. Πίσω μας είναι το Προεδρικό Μέγαρο, εδώ στην κεντρική πλατεία στο Buenos Aires. Κάτι αντίστοιχο σαν να λέμε η πλατεία Συντάγματος στην Αθήνα. Πίσω μας λοιπόν το Προεδρικό Μέγαρο και γυρνώντας λίγο έτσι την κάμερα θα δούμε σε αυτό το σημείο εδώ, δέστε, είναι το παλιό Δημαρχείο. Και εδώ δίπλα μας αυτό είναι το καινούριο Δημαρχείο εδώ στο Buenos Aires.
καθεδρικός ναός εδώ πίσω μου και πάμε να τον επισκεφτούμε, να δούμε μέσα τις ομορφιές. Βλέπετε αυτό το επιβλητικό στυλ. Μέσα σε αυτόν τον ναό είναι θαμμένος ο Σαν Μαρτίν. Ήταν ο επαναστάτης της εξέγερσης το 1816. Είναι ο αντίστοιχος κολοκοτρώνης που έχουμε εμείς στην Ελλάδα. Αυτή είναι η Εθνική Τράπεζα στο Μπουένος Άιρες. Μπομπονέρα είναι το γήπεδο εδώ που έπαιζε ο Μαραντόνα. Η οδός Καμινίτο, το βλέπουμε και εκεί πέρα επάνω. Λοιπόν, σε αυτή τη γειτονιά, σε αυτό το δρομάκι γεννήθηκε το ταγκό. Wow. Και εδώ μια Αργεντίνα, η οποία φωτογραφίζεται για ένα ενθύμιο, έτσι, για το ταγκό. Καμινίτο λοιπόν, εδώ γεννήθηκε το ταγκό, σε αυτή τη γειτονιά. Πάμε να δούμε τα πολύχρωμα σπιτάκια. Για να δούμε εδώ. Καμινίτο, η οδός με τα πολύχρωμα σπίτια. Κάποτε εδώ, αγαπητοί μου, ήταν το λιμάνι. Και όσοι μετανάστες ερχόντουσαν εδώ στο Μπουένος Άιρες, ήταν ο μοναδικός τρόπος να επιζήσουν τουλάχιστον για τα πρώτα χρόνια. Έβρισκαν φτηνά νίκια, τα σπίτια είναι μπαραγκούπολες, γιατί με μια λαμαρίνα έφτιαχνε ο καθένας το δικό του σπιτάκι, έτσι ώστε να μπορεί να προστατευτεί από βροχή και από τις καιρικές συνθήκες. Είχε δουλειές, πάρα πολλές δουλειές, γιατί ήταν μεταφορής λόγω του λιμανιού. Και πρέπει να πούμε σε αυτό το σημείο ότι και ο Ωνάσης εδώ διέπρεψε. Εφόσον έγινε η καταστροφή της Σμύρνης, πήγε στην Ελλάδα και το 25 περίπου είχε έρθει εδώ. Πλούτος λοιπόν εδώ αρκετό στην Αργεντινή, και από εδώ έκανε τα πρώτα του βήματα, αναδείχθηκε και ύστερα όταν πήρε φόρα έγινε ο Μεγιστάνας Ωνάσης. Σε αυτή τη γειτονιά, αγαπητοί μου, γεννήθηκε το ταγκό.
Πάμε να την περπατήσουμε κι εμείς παρέα. Είναι μια πόλη που έχουν αποθεώσει το Μαραντόνα, το Μέση και όλους τους καλούς ποδοσφαιριστές. Βρισκόμαστε σε ένα μαυσολείο όπου εδώ είναι θαμμένοι καλλιτέχνες, άλλα ιστάμενα πρόσωπα. Βρισκόμαστε μπροστά στον τάφο της Εβίτα Περόν. Ο Περόν ήταν ο δικτάτορας τότε της Αργεντινής, στο Μπουένος Άιρες. Η γυναίκα του είχε πάρα πολύ καλό λόγο και έπιθε πάρα πολύ τα πλήθη. Δυστυχώς όμως πέθανε νέα, στα 33 της χρόνια περίπου. Και ήταν ένα μεγάλο πλήγμα για τον Περόν που έπεσε το καθεστώς. Εδώ είναι λοιπόν ο τάφος της Εβίτα Περόν. Βλέπουμε εδώ τα πάρκα γεμάτο νεολαία, τα παιδιά από το σχολείο, κοντομάνικα, καιρός πάρα πολύ ωραίος, καλοκαιράκι, μήνας Νοέμβριος, στην Ελλάδα σχεδόν καρδιά του χειμώνα, στο Μπουένος Άιρες καρδιά του καλοκαιριού, μυρίζει καλοκαίρι. Βλέπουμε τα υποστηλώματα εδώ στο δέντρο και ένας καλλιτέχνης τι έκανε, τον Άτλαντα. Κουβαλάει λοιπόν τον κορμό του δέντρου. Αυτό είναι ένα καουτσουκόδεντρο σε ηλικία περίπου 250 χρονών. Μπουένος Άιρες, μια πολύ όμορφη πόλη της Αργεντινής. Το Μπουένος Άιρες, η ζωντανή πρωτεύουσα της Αργεντινής, πήρε το όνομά της από την έκφραση Nuestra Senora Santa Maria del Buenos Aires, Παναγία των Καλών Ανέμων. Το όνομα το έδωσαν Ισπανοί ναυτικοί τον 16ο αιώνα, πιστεύοντας
πως οι καλοί άνεμοι που τους ευνοούσαν στο ταξίδι ήταν ευλογία της Παναγίας. Η πόλη ιδρύθηκε το 1536 από τον Πέντρο ντε Μεντόσα, αλλά η μόνιμη εγκατάσταση που εξελίχθηκε στη σημερινή μεγαλούπολη χρονολογείται το 1580. Εδώ θα πάμε στο λιμάνι, στην αγορά που ξεφορτώνουν τα φρούτα. Puerto de Frutos είναι το λιμάνι που ξεφορτώνουν τα φρούτα, η αγορά τους δηλαδή. Βρισκόμαστε στην αγορά των φρούτων, αλλά και γενικά όλου το εμπορίου, γιατί από αυτό το σημείο έρχονται οι βάρκες και πάνε στα υπόλοιπα νησιά της γύρω περιοχής τις προμήθειες. Άλλο μέσον δεν υπάρχει, οπότε έρχονται οι βάρκες εδώ και βλέπουμε ο σταθμός. Εδώ είναι το σημείο που γίνεται η φόρτωση και η εκφόρτωση από φρούτα, λαχανικά και ένα σωρό άλλα εμπορικά είδη. Αράζουν τα καραβάκια εδώ στην άκρη και από τα σκαλοπάτια γίνονται οι φορτώσεις και οι εκφορτώσεις. Avenue de Mayo. Πάμε να δούμε το Κογκρέσο. Και στο βάθος διακρίνουμε το Κογκρέσο. Νοέμβριος, πω και τα πλατάνια πράσινα. Πού περπατάμε ρε να πάρε τι να πάρει. Σε άγνωστους δρόμους. Εδώ μέσα στο Buenos Aires. Τότε θα περπατούσα ανάμεσα σε ανθισμένες φλαμουριές μέσα στο Νοέμβριο, τέλη Νοεμβρίου, αρχές Δεκεμβρίου, εδώ στο Buenos Aires. Δεν θα το πίστευα ποτέ. Κι όμως εδώ καλοκαιράκι, η φύση οριάζει από το πράσινο και από τα άνθη. Είναι πολύ ωραία και εμείς πήραμε την Avenue de Mayo, η οδός, και κατευθυνόμαστε στο Κογκρέσο. Θέα είναι καταπληκτική. Δέστε αγαπητοί μου. Το Κογκρέσο. Πάμε να το δούμε από κοντά. Que nos dejó a los dos tu ausencia y la mía. Yo, moreno como vos, de miel, leche y trinos, y el fruto de un amor, cariño. Y cuando sola estés con mi recuerdo, no te... Φίλοι μου, πίσω μου βλέπουμε το Κογκρέσο στο Buenos Aires. Είναι πραγματικά ένα ξεχωριστό και θαυμαστό κτίριο. Buenos Aires είναι η ενάτη οδός, η μεγαλύτερη μέσα στο Buenos Aires. 11 λωρίδες αγαπητοί μου, 11 λωρίδες, πάνε και έρχονται. Δεν είναι μόνο αυτός ο κεντρικός, είναι και από εδώ δίπλα και από εδώ και από την άλλη πλευρά. Η πιο φαρδιά οδός εδώ στο Buenos Aires. 11 λωρίδες.
Το Buenos Aires είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με το ταγκό, έναν χορό που γεννήθηκε στα φτωχά προάστια της πόλης στα τέλη του 19ου αιώνα. Το ταγκό αναμειγνύει αφροαργεντίνικους ρυθμούς, ευρωπαϊκές μελωδίες και την νοσταλγική ατμόσφαιρα των μεταναστών. Με τα χρόνια εξελίχθηκε σε παγκόσμιο σύμβολο πάθους και καλλιτεχνικής έκφρασης, διατηρώντας πάντα τον βαθιά αργεντίνικο χαρακτήρα του. Τελευταία βραδιά στο Buenos Aires και πώς να αποχαιρετήσουμε αυτή την όμορφη πόλη, τρώγοντας ένα ωραίο ρεστοράντ και απολαμβάνοντας μία παράσταση από ταγκό. Gracias. Hello. Wow.
Φίλοι μου, η εκπομπή Ταξιδεύοντας με το Θήμιο σε αυτό το σημείο έφτασε στο τέλος της. Από το Μπουένος Άιρες, την Αργεντινή, φιλιά πολλά και ραντεβού στο επόμενο ταξίδι μας σε καινούρια μέρη. Ως τότε, γεια και χαρά σας. Γεια σας.